μπαίνετε στη σελίδα της Office Support. Επιλέγετε το βέλος στο Tab, ανεβάστε το αρχείο σας Upload. Μόλις ανοίξει η σελίδα, σύρετε το αρχείο σας στην περιοχή Drag Files Here to Share. Πληκτρολογήστε το ονοματεπώνυμό σας. Πληκτρολογήστε το email σας. Πληκτρολογήστε το θέμα. Γράψτε το μήνυμά σας με τυχόν πληροφορίες που θέλετε να γνωρίζουμε, παραδείγματος χάρη ημερομηνία παράδοσης. Μην ξεχάσετε να μας γράψετε και ένα τηλέφωνο επικοινωνίας. Πατήστε το κουμπί Send και η αποστολή θα ξεκινήσει. Η μπάρα αρχίζει να γεμίζει, δείχνοντας την πρόοδο του upload. Αυτή η διαδικασία μπορεί να διαρκέσει αρκετά, εξαρτάται από το μέγεθος του αρχείου και την ταχύτητα της σύνδεσης που διαθέτεται. Μόλις ολοκληρωθεί η αποστολή, εμφανίζεται στην οθόνη σας μήνυμα ότι το upload πραγματοποιήθηκε με επιτυχία. Η Office Support θα ειδοποιηθεί αυτόματα για το αρχείο και θα επικοινωνήσει μαζί σας αν τυχόν χρειαστεί κάποια διευκρίνηση.